Σου έχω ένα μυστικό που αξίζει να το πει σε όλους. Υπάρχει μια πλατφόρμα, η EasyPen, στην οποία μπορούμε να βρούμε λύση για όλες μας τις εργασίες. Εργασία εξαμήνου, πτυχιακή για να πάρουμε κάποιο με το πτυχίο μας, διπλωματική, μέχρι και να μας ετοιμάσουν το βιογραφικό μας, αλλά και να μεταφράσουν έγγραφα στα αγγλικά. Τέλειο. Πάμε να δούμε όμως πώς τη χρησιμοποιούμε. Αρχικά ανεβάζεις μια ανώνυμη παραγγελία με όλα τα βασικά στοιχεία της εργασίας που χρειάζεσαι, δηλαδή είδος εργασίας, αντικείμενο εργασίας, πόσες λέξεις πρέπει να είναι η εργασία, ακόμα και την ημερομηνία παράδοσης. Οπότε πρώτα κιόλας λεπτά θα αρχίσουν να έρχονται προσφορές από writers, οι οποίοι ενδιαφέρονται να αναλάβουν την εργασία σου και μέσα στις πρώτες κιόλας μέρες θα έχεις αρκετές επιλογές ώστε να καταλήξεις στον καλύτερο, μιας που θα μπορείς να μπεις στα προφίλ τους και να τσεκάρεις προηγούμενες αξιολογήσεις από φοιτητές. Και αφού επιλέξεις 2-3 writers οι οποίοι σου κάνανε κλικ, μπορείς να μιλήσεις μαζί του μέσω live chat και να δώσετε στην ουσία τα χέρια. Το καλύτερο είναι ότι καθ' όλη τη διάρκεια της εκπόνησης της εργασίας σου θα μπορείς να βλέπεις την πρόοδό της, ενώ παράλληλα μπορείς να συνεχίσεις να συνομιλείς με το writer σου μέσω live chat για περισσότερες διευκρινήσεις. Και επειδή ξέρω ότι θα με ρωτήσετε, αν κάτι δεν πάει καλά, τι γίνεται. Η EasyPen είναι η μόνη πλατφόρμα που μας προστατεύει πραγματικά με εγγύηση επιστροφής χρημάτων και είναι και η μόνη πλατφόρμα που μας επιτρέπει να δούμε τα βιογραφικά των υποψήφιων writers της εργασίας μας. Συνήθως είναι όλοι καθηγητές μεταπτυχιακού και διδακτορικού επίπεδου. Η πλατφόρμα αυτή λοιπόν παίρνει στις καλύτερες τιμές, ειδικά σε σχέση με τα υπόλοιπα φοιτητικά φροντιστήρια. Είναι 100% ασφαλής στο συγγραφικό αποτέλεσμα, καθώς υπάρχει και έλεγχος λογοκλοπής σε κάθε παραγγελία σου χωρίς έξτρα χρέωση. Οπότε, αν είσαι ένας από τους καθηγητές μου, ξέχνα αυτό το βίντεο. Αν όχι, thank me later!